Αυτό που έρχεται σαν εξέλιξη στις εργασιακές σχέσεις ίσως είναι κάτι άγνωστο, πέρα από την κατανόησή μας. Μιχάλη! Τα παιδιά που θα γεννηθούν θα μεγαλώσουν σε μια άλλη πραγματικότητα. Ίσως εμείς δεν θα μάθουμε ποτέ. Μιχάλη! Έχω δουλειά πάνω! Σε αυτή την κρίσιμη ώρα το Πασόκ είναι το μόνο κόμμα ικανό να σταθεί δίπλα στο λαό και να τον οδηγήσει στη μετάβαση στον καινούριο κόσμο, χωρίς αναγκαστικά να τον βυθίσει στην απόγνωση και στο περιθώριο. Είδες! Αυτά τα ωραία πράγματα εμείς δεν τα έχουμε ξανακούσει. Ποιος να μας τα πει? Η δεξιά δεν αγωνίζεται στον χώρο των ιδεών. Προσκολλημένη στην παλιά νοοτροπία προτιμά να εξαγοράζει ψυχές των ανθρώπων. Αυτά κάνει. Ενώ εμείς μας λες εκλογές να βοηθήσετε τον αγώνα, πάμε, λέμε πού θες να διορίσουμε το παιδί σου, άλλος να πάρει ένα δάνειο, να βολευτεί ο κόσμος. Μπράβο σας, κύριε Πάνο. Και θυμάσαι στη Σταυρούπολη, μας τηλεφωνάς, ελάτε να σηκώσετε το Βενιζέλο και να το πάτε στην Εξένδρα. Και μόλις κατέβηκε από τη Μερσεντές, το σηκώσαμε εγώ και ο Μιχάλης και από τότε μου μείνει αυτός ο πόνος στη μέση. Προσφέρατε πολλά. Αλλά πώς να πω στον πατέρα μου πως η μάνα ψήφισε Νέα Δημοκρατία? Ο πατέρας σου έχει πεθάνει 25 χρόνια, ρε Αντώνη. Ήτανε δημοκράτης στην Παπαδίτσα. Έπινε μόνος του καφέ στην πλατεία και γύρναγε σπίτι. Και η μάνα του έλεγε: μη στεναχωριέσαι, Γιάννη, που δεν σου λένε μια καλημέρα. Εσύ συγχώρεσέ τους. Όταν το 1982 ανήμερα τα γενιού στη γιορτή του παρουσιάστηκε στον ύπνο μου, του είπα: πατέρα, ήρθε η ευλογημένη μέρα. Ο λαός πήρε την εξουσία στα χέρια του. Κύριε Αντώνη, εμείς ψηφίζουμε Νέα Δημοκρατία. Τώρα όμως που ακούσαμε την ιστορία του μπαμπά σας, θα ψηφίζουμε Πασόκ. Αρχοντούλα.